Όχι εγώ, ο κόσμος πρέπει να βρει κάμερα τελευταία. Επιτρέπετε. Εντάξει, ευχαριστούμε. Τι? Δεν είχαμε δώσει ήδη το πράσινο μπερέ που φόρεσε στο Ναι, κρεβάτι. εντάξει. Θα ρωτούσαμε εσύ ποιος είσαι και πέφτει. Και πού πάμε τώρα έτσι? Πάμε κι εμείς. Ποιος ξέρει τι κάτι θα είναι. Άφηση τιμωμένου προσώπου. Λόγος. Προσώπου. Τιμόμενα πρόσωπα ήταν. Σοβαρά. Ταξιάρχος. Ημί, ανάπτυξη. Έναρξη ακολουθίας. Λόγος. Μπροστό. Τι. Από. Καλπίδες. Ημί, ανάπτυξη. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαια ή και εις Θεός των αιώνων.
Ανάβαση. Της μάτινης ρίχνης ενοφυλάσσεως να καταβεί, ως αντίστοιχες ερεείς η πίστη, ο δε Θεός πάσης χάριτος, ο καλέξιος ημάς, εις την αιώνιον αυτού δόξα, εν Χριστώ Ιησού, ολίγων παθώντας, αυτός καταρτήσει ημάς, στηρίξει, στενώσει, θεμελιώσει, αυτό η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σοφία, Θεία, Χριστομέν του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριε πάση. Προσοχή! Εκ του καταλουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόστομε. Είπεν ο Κύριος, όταν ο ισχυρότερος ο ψησμένος πλάστη την νέα του αυλή, εν ειρήνη τα υπάρχοντα αυτού, επάνδε ο ισχυρότερος αυτού επερχομηγήσει αυτόν, την πανοπλίαν αυτού έρη, εσύ επεπίσει και τα σκύλα αυτού διαδίδωση, ομοίων μετερνού κατενούεση και ομοίης ενάγων μετερνού σκορπίζει. Εμείς, ανάβαση. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άμαθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, εξαρτίας των Αγίων, του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεων του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιωάννου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών γέρου, πάσης αρχής και εκκλησίας εργοκράτη ημών, που κατά ξηράν, θάλασσαν και αέρατηρο Χριστού ημών στρατού, της ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων του Θεού. Υπέρ των εκπαιδευτών και εκπαιδευτέντων, των και επιτυχώς αποδεικτισάντων, εκ της βασικής εκπαιδεύσεως, της τετάρτης τάφης μοίρας καταδρομών και της εντάξεως αυτών υπέδοξων σώμας των καταδρομέων, δια της απονομήσης αυτούς, του συμβόλου του Πρασίνου Μπερέ, του ευλογηθήνε και ενισχυθήνε αυτούς, εν της αγώσιν αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του δωρηθήνε αυτής υγείαν κατά από υπομονή και επιμονή, θάρσος και εγρήγορσιν, εν της έργης αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ρηστήνε αυτούς εν και ημάς, από πάσης κρίσεως, οργής κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάσσον ημάς ο Θεός της χάριτης. Της Παναγίας ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθέν Μαρία, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε, εαυτούς και αλλήλους και πάντα την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραδούμεθα. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τιμή και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, τα σκεφαλάσιμος του Κυρίου κρίνομεν, του Κυρίου δεηθόμεν,
Ευχαριστούμε σε Κύριο Θεός και όνομα και των τόπων παρού πάσα δόξης αγαθή και παγκόσμια τέλειον άμεσον καταβαίνουν ότι οι ευλόγησαν στους δούλους του τους εκπαιδευτάς και εκπαιδευτέντας της τετάρτης ταύτης μοίρας καταδρομών, εντάσσοντας αυτούς στο έδωσον σώμα των καταδρομέων, δια της απονομής του συμβόλου του πρασίνου Μπερέ, τους δοκιμασμένων εμβόνων επί πολλήν χρόνων και έχοντας συμμετοχή ισχυράς, στρατιωτικάς ασκήσεις και επαξίως αριστεύσαντας. Αξίωσαν αυτούς φέρνει στο σύμβολο του πρασίνου Μπερέ, εν τιμή και σε μνοπαρεπής ασκήσεις. Δέχοντα των απάντων, Κύριε του ουρανού και της γης, γεννού φωτισμός, οδηγός και φύλαξ αυτών, εις πάσαν στρατιωτικήν επιχείρηση. Δώστα της πνεύμα σοφίας, πνεύμα συνέσεως και ανδρείας, πνεύμα απαρνήσεως και αυτοθυσίας, όπως ένα αυτό το υγεία, αξίως και εγώκος επιτελώσει, τα προς την πατρίδα καθήκοντα, μιμητέ γινόμενοι των προκατόχων αυτών. Ήτινες δια των ηρωικών καταστομάτων υπέρ της φύσεως και της πατρίδος, έγραψαν έπι και έφτιαξαν τρόπερα. Συγχαρητήρια το κρατέωμα ημών και τα έργα του θαυμαστά και φοβερά. Επισίδα ελπιδότερες σε ζών του Θεό, παρακατουθέμεθα την ζωή μονάχαρσαν και την ελπίδα. Πρεσβείες υπερμάχους καθήκοντα εκτίμης ημών, Θεοτόκου, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου και πάντων των Αγίων. Δόξα ο Θεός ημών, δόξα Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχάνου και Παναμόμου Αγίας ο Μητρός. Δυνάμει του Τιμίου και Ζώτιου Σταυρών, ηγεσίες του Τιμίου Ενδόξου του Προδρόμου και του Αποστολίου Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεθνών Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Θεοπεοφόρου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπαθών Ιωακήμ και Άννης και πάνω των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Πέρας ακολουθίας. Λόγος, τροσό, καλή, πείτε. Τιμή, ανέβαση. Ομιλία διοικητού μοίρας. Ενδυσιμότατε, κύριε Γενική της Αστυνομικής Διεύθυνσης Θεσσαλονίκης, κύριε Ταξέτη, κύριε Αξιωματική, κυρίες και κύριοι συγγενείς και φίλοι των καταδρομέων. Είμαι ο Τεσταματάρχης Παναγιώτης Κορδούλης, διοικητής της ΔΕΛΤΑ Νέας Καταδρομών. Σας καλωσορίζω στην έναρξη της μοίρας και σας διαβεβαιώ ότι η παρουσία σας εδώ αποτελεί για μας ιδιαίτερη τιμή, μας οπλίζεται με δύναμη προκειμένου να συνεχίσουμε με τον ίδιο ζήλο την εκπαίδευση των νέων καταδρομέων. Η εκπαίδευση των υποψηφίων καταδρομέων της 2012 γάμου άρχισε πριν από 3 εβδομάδες και ολοκληρώνεται σήμερα με την απονομή του τμημένου πράσινου Μπερέ σε όσους κατάφεραν να ανταποκριθούν επιτυχώς στις απαιτήσεις της υψηλόμορφης εκπαίδευσης που πέσαν και στα αντικείμενα που διδάχθηκαν. Η τακτική καταδρομών, οι περίπολοι, οι ενέδρες, οι εκρηκτικές ύλες, οι πορείες, οι βολές μέρα και νύχτα, ο ορεινός αγώνας, η αμφίβια εκπαίδευση, η πρακτική εξάσκηση στη διέλευση του μάχης και η σωματική αγωγή είναι μόνο μερικά από τα αντικείμενα στα οποία εκπαιδεύτηκαν οι νέοι καταδρομείς, προκειμένου να καταστούν άξιοι μαχητές και ικανοί να φέρουν σε πέρας οποιαδήποτε αποστολή τους ανατεθεί. Έτσι, με αυξημένες πλέον τις σωματικές, ηθικές και ψυχικές τους δυνάμεις και με τις 2 εβδομάδες που απομένουν για εξειδίκευση σε οπλομηχανήματα και τακτικές, ολοκληρώνοντας ουσιαστικά, μπορούν πλέον να ενταχθούν στη μεγάλη οικογένεια των καταδρομών και να φέρουν το πράσινο Μπερέ για τα χαρακτηριστικά διακριτικά των λογατζίνων. Εύχομαι σε όλους τους Θεός να σας χαρίσει υγεία, καλή συνέχεια στην περαιτέρω εκπαίδευση των νέων καταδρομέων και καλή τύχη.
Θα ακολουθήσει η απονομή του πράσινου μπερέ. Η κατασκήνωση είναι. Τώρα έλεγε, η κατασκήνωση έρχεται να παρακολουθήσει. Έναρξη απονομής μπερέ, τμήματος προκειφορημένης εκπαίδευσης νοσηλέκτων της 2012 γάμα ΙΣΟ. Όσοι γονείς είναι παλαιοί καταδρομής και επιθυμούν, παρακαλούν να προσέλθουν για να επιδώσουν η οίκη το μπερέ στο οικείο τους πρόσωπο. Μαύρο είσαι. Απονέμεται ο μπερές του τμήματος προκειφορημένης εκπαίδευσης νοσηλέκτων της 2012 γάμα ΙΣΟ στους καταδρομείς που περάτωσαν επιτυχώς την εκπαίδευσή τους. Καταδρομέας Νίκου Κωνσταντίνος, καταδρομέας Γρηγοριάδης Γεώργιος. Καταδρομέας Καπαδίας Μινάς, καταδρομέας Γαλακτανός Ιωακής. Καταδρομέας Μερκενίδης Δημήτριος, καταδρομέας Σιμεωνίδης Γεώργιος. Καταδρομέας Κουκότσοβου Ιωάννης, καταδρομέας Αλβερίδης Παναγιώτης. Καταδρομέας Λουτσιούνας Αθανάσιος, καταδρομέας Κυριακίδης Ιωάννης. Καταδρομέας Εκτάρος Αλέξανδρος, καταδρομέας Κούπολος Κυρίδος. Καταδρομέας Βαζάκας Δημήτριος, καταδρομέας Κουτράκης Ελευθέριος. Καταδρομέας Κάσκαρης Παναγιώτης, καταδρομέας Αλίευ Ρουσλάν. Αλή. Καταδρομέας Κώστης Ιωάννης, καταδρομέας Κουμαριώτης Αναστάσιος. Μάλιστα!
Καταδρομέας Κορακιανής Σπυρίδων, καταδρομέας Καζεκόπουλος Πασχάλης. Καταδρομέας Θέμας Γεώργιος, καταδρομέας Παλασσάς Κωνσταντίνος. Καταδρομέας Χρόνης Νικόλαος, καταδρομέας Αρβανίδης Πέτρος. Καταδρομέας Παπαδόπουλος Αναστάσιος, καταδρομέας Διονυσούλης Γεώργιος. Καταδρομέας Ελευθεριάδης Κουλιανός, καταδρομέας Λάθου Παναγιώτης. Κοφέρια! Β' μοίρα καταδρομών! Μάλιστα! Μάλιστα! Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κατατουριάν Βιτάλ, καταδρομέας Λούκας Αναστάσιος. Ναι. Σαλονίκη! Β' μοίρα καταδρομών! Ευχαριστώ! Καταδρομέας Χρήστος Χρήστος, καταδρομέας Κατσιαούνης Δημήτριος. Αθήνα! Β' μοίρα καταδρομών! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Καταδρομέας Καπουράνης Ιωάννης, καταδρομέας Κολατίδης Δημήτριος. Μάλιστα! Όχι! Μάλιστα! Διαβήσω! Β' μοίρα καταδρομών! Ευχαριστώ! Καταδρομέας Αρβανιτάκης Χρήστος, καταδρομέας Τερζόπουλος Ιωάννης. Μάλιστα! Μάλιστα! Β' μοίρα καταδρομών! Μάλιστα! Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Καταδρομέας Βούλφος Κυριάκος, καταδρομέας Κουλαριώτης Ευστάθιος. Μάλιστα! Ευχαριστώ! Καταδρομέας Μακέρας Λεωνίδας, καταδρομέας Τσαουσίτης Γρηγόριος.
Νεστορίδης Δημήτριος, καταδρομέας Δημητρίου Θωμάς. Καταδρομέας Καλαβύρου Νικόλαος, καταδρομέας Δούκας Κωνσταντίνος. Θεσσαλονίκη. Δέλτα Μοίρα καταδρομών. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Κοροντάνης Φιλίππος, καταδρομέας Μουτιώτης Καράλαπος. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Καμπυλαρίδης Αλέξανδρος. Αυτό γιατί ήμουν μόνος. Δεν φαίνονταν μάλλον. Απονέμονται πολιτικά διπλώματα στους πρωτεύσαντες. Πρώτος, καταδρομέας Μπαζάκας Δημήτριος. Δεύτερος, καταδρομέας Τόμος Νικόλαος. Τρίτος, καταδρομέας Μερβενίδης Δημήτριος. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Σύντομος χαιρετισμός, διοικητή πρώτης ταξιαρχές προδρομών ανοιχτικών, ταξιάρχου, κύριο Δημήτρη Μίκα. Τώρα στο Λονδίνο θα βγάλω λίγο και δεν κάνω αυτό που κάνω. Είναι τα πράγματα που μαζί. Θα πάει να Το Ιεραφείο και στα της Θεσσαλονίκης, κυρίες και κύριοι αγαπητοί γονείς, νέοι καταδρομείς, από τους κλάδους με την κορονοϊά εκπαίδευσης λέξης. Σήμερα ολοκληρώνεται η εκπαίδευσή σας, θα αφανίσει ο πράσινος περές και τα διαστατικά του καταδρομές, τα οποία θα ασχολούν και θα διατηρήσουν τα κάτω στους ποδότες, την αίσθηση του στην οικογένεια του Αγίου Καταδρομέου. Εμείς οικονομικά, η οποία που σήμερα το ασχολούν χέρι, είναι μια απλή αλλά μεγάλη αλήθεια που πρέπει να φυλαχθεί στη ζωή μας και σήμερα. Η άκρη της εκπαίδευσης της διδακτήκαμε ότι ο άνθρωπος ξέρει, μπορεί να δανειστεί κάποια ευκολία. Δοκιμάστε τη σημασία σας από εκεί και ξεπεράσετε τη φυσική δύναμη τη σωματική κούραση. Στηριχθήκατε με τη θεία τα όπλα σας, τις σχέσεις, εξυπηρετώσατε τις έννοιες της κρατικής, της αξίας, της συνεργασίας και της συναδελφότητας. Απασχίσατε με την εκπαίδευση σας εδώ, μετά από μια σειρά δημοσίων, σύστων και πρακτικών εφαρμογών, γνώσεις και εταιρείες,
οι οποίες θα είναι χρήσιμες στην παραπέρα πίεση. Σε λίγο, μεταξύ της μονάδας. Δεν θα μείνει το καθαμό, στην Β', μείνει το καθαμό, μεταξύ των λόγων διεκμάτων, ικανοί να ανάλαβουν οποιαδήποτε καθήκοντα στο Παναγιώτο, σίγουροι ότι θα έχετε στην δυνάμει της γνώσης να αντιμετωπίσετε στις υποχρεώσεις που αφορούν από αυτά. Έχετε πάντα το μυαλό σας ότι εκεί όπου είναι εκπαιδεύουν τον Θεό, εκπαιδεύουν τα όπλα, το κουρούν τους νόμους, οι πατέρες είναι εμάς ελπίδες. Απαντήστε στους αυτούς τις λύσεις του ό,τι το ξέρουν, όχι μόνο τώρα που υπηρετείτε, αλλά από την πολιτική ζωή. Να διατηρήσετε το χάος, την ανδρεία, την αποφασιστικότητα, τον ενθουσιασμό και την αποφασιστική ψυχής κατοχής. Αγαπάτε την μονάδα σας και το πράξετε παρέα. Να είστε υπερήφανοι, τίμοι, ειλικρινείς και να έχετε πάντα το κεφάλι ψηλά. Οι μονάδες ειδικών δυνάμεων, σαν αυτές που υπηρετήσετε και θα υπηρετήσετε, έχουν ανάγκη από ανθρώπους φιλότιμους και ευθυμίστους, όπως εσείς, που να εργάζονται χωρίς να έχουν ανάγκη επίβλεψης και που να αισθάνονται την τιμή και την υπερηφάνεια, μπορώντας το πράξιμο παρέμβαση να την απολύτω. Θυμάστε, το πράξιμο φερές και τα βασικά που το απολύτω σήμερα βρίσκονται από αυτά και δεν θα τα κάνετε καλή. Αγαπητοί γονείς, η παρουσία σας στην μεσούλα της εκδήλωσης θα θυμάστε και θα χαρακτεί ιδιαίτερα. Ανταποδίδοντας την τιμή, θα ήθελα να σας καθαρώ για τον τρόπο με τον οποίο διαπαιδαγωγήσατε στα παιδιά σας, ώστε να επιλέξουν να υπηρετήσουν το πιο δύσκολο, αλλά και το πιο υπερήφανο χρόνο του κρατού μας, σε μια περίοδο που δυστυχώς η εθελοντική προσφορά της πατρίδας δεν αφορά το σύνολο των Ελλήνων. Τελειώνοντας, επιθυμώ να εκφράσω το θερμά μου ευχαριστία για την ευτυχία σας. Εύχομαι σε όλους, ο Θεός σας χαρίσει την υγεία σε εσάς και τους οικείους σας. Ευχαριστώ πολύ. Πέρας τελετής. Αποχώρηση τυπωμένου προσώπου. Λόγος. Προσώπη. Θα ακολουθήσει παρέμβαση της κοινή και μικρή δεξιής στον χώρο της ελληνικής βίας. Δεν ξέρω, πάμε μέρο, πάμε στο τελευταίο. Δεν μπορώ να μιλήσω. Πάμε... Ναι ρε, τι εδώ μέσα να κάτσουμε. Ωραία, να φύγω. Ναι. Πού πάμε? και θα σε
Αριστοτέλης! Μέγας Αλέξανδρος! Μέγας Κωνσταντίνος! Κωνσταντίνος Παλαιολόγος! Μέγας Βασίλειος! Άγιος Κοσμάς Φεδωνάς! Μακρυγιάννης! Έλα, ναι, μετά. Μετά. Κύριε Δεκανέα, επιβάλλετε. Σας βάλω τα πετσαρία στον τοίχο μου. Εντάξει, τα μάζεψα.